Κατεβάζω. Ναι, κατέβαξε recommendation τώρα. Κατευθείαν. Κάνουμε 3 καλά runs και αγοράζουμε εκείνη τη μαλακία να έχουν 20% παραπάνω value τα αντικείμενα. Καλή ιδέα. Και βασικά σκέφτομαι να αγοράζουμε μόνο εκείνο το πράγμα, όχι κάνει τίποτα άλλο. Κοίτα, το τρέξιμο βοηθάει ρε. Ναι, σαν εκείνο δεν έχει ρεκάριο. Είναι επένδυση. Πάω fire exit. Οκ. Επένδυση είναι και τα δύο μεγάλα αντικείμενα. Κοίταξε, το πρώτο upgrade σίγουρα θα το κάνουμε. Για την τιμή. Να κάνουμε για την τιμή, ναι. Ωραία, έχουμε στο πάλι εδώ είμαστε. Μόνο εδώ πέρα, μόνο πάνω δεν έχει εδώ πέρα αντικείμενα. Ναι, Απ' την άλλη είναι. μαλάκα. Δεν τον έχουμε γραμμίσει. Δεν θα έχει ρε, μην αγχώνει. Για να Ω, ρωτήσω. παγίδα έχει εδώ. Α, όχι, είναι αυτό το πράγμα μάθαμε τι είναι. Ή δεν είναι τίποτα. Μάνα την είδα να ανοίγει μόνη της την πόρτα και λέω ούτε ένα αντικείμενο. Ω, αλλιωτήφος ρε, τι είναι αυτά ρε. Δεν το ξέρεις ρε εσύ. Και κλείνουν Μα, και τύχη. Μπορεί να κλειδωθείς και μετά από κάποια ώρα να σε να... Τους έχω δει να κλείνουν, λέει, τους έχω δει να ανοίγουν. Εδώ είναι το fire exit, όχι. Το πήρες το αντικείμενο. Ναι, έχω 3 αντικείμενα πάνω. Εγώ τώρα πήρα μόνο μια βίδα έχω. Θες να στη δώσω να πας πίσω? Ναι, ναι. Ναι, φέρω. Περπατώ για 10 ώρες. Έρχομαι κι εγώ μαζί Αυτή η σου. κολομουσική, αυτή η κολομουσική μου ξυπάει στα αρχή. Από εκεί πας. Ναι, είναι παγίδα εδώ και τώρα... Όχι, κλείνω ο τείχος. Σου λέω, Τι! σε είδα. Έκλεισε ο τείχος, Όχι, άνοιξε. Οχ. Ε.
κάρες. Σπέρα. Έλα, πάρε αυτά. Έχω αφήσει μερικά αντικείμενα, βίντεο δεν χωρούσε. Έλα ρε μαλάκα, γάμο το σπίτι. Δεν το πιστεύω. Μαλάκα, εγώ βρήκα 4 αντικείμενα, τα 3 μεγάλα. Δηλαδή, πήγαινε έλα όλη την ώρα. Ψηλός φαίνεται νεκρός. Όχι ρε μαλάκα, μου είπε ότι έχει... είπε ότι έχει αντικείμενα. Άρα θα μου πει τώρα. Έλα, έχω αφήσει έναν κινητήρα. Εκεί πέρα στην βιβλιοθήκη που μπήκαμε, βρήκες και εσύ το δικό σου. Ω, αυτό είναι μέσα, καλά Ναι, μαλάκα. εκεί έχω αφήσει ένα και με σκότωσε απλά μια... Ναι, αυτή η μαλακία. Δεν ξέρω αν αξίζει. Αυτό. Κοίτα. Είναι ακόμα 5 και 53. Απλά πρέπει να παίζει να πεθάνει. Απά. Γιατί το χώρο δεν το θυμάμαι τόσο καλά. Ναι. Πάτα να Κοίτα, σκάνε. από το Fire Exit δεν πήγα πάρα πολύ βαθιά, αλλά δεν βρήκα και πολλά. Κάτσε να δω. Σκάν. 8 αντικείμενα μας έχει. Value 588. Πάμε από Fire Exit. Και οι δύο. Πάμε λίγο... Πάμε κεντρική στα γρήγορα. Θα σου πω τι θα κάνουμε. Εντάξει. Και από την άλλη μεριά που δεν... λίγο μπροστά από την κεντρική έχει ένα διάδρομο με μια παγίδα. Θα δοκιμάσουμε να δούμε αν έχει εκεί πέρα τίποτα, γιατί δεν νομίζω να μπει ψηλός. Τι είναι αυτό? Μαλάκα της... Όχι μαλάκα, μην ήταν ρομπότ. Τι στο μπούτσο ήταν αυτό? Ήταν απλά sound effect, τι... Δεν ξέρω μαλάκα. Πάμε γρήγορα κατευθείαν στην παγίδα που είναι δίπλα και φεύγουμε. Σε ακολουθώ. Από εδώ πρέπει να είναι, από εδώ ήταν. Εδώ δεξιά. Δεν έχει τίποτα αυτό. Καλά, αν μου πάνε πλοίο, εγώ θα πάω να ψάξω τα πράγματα του ψηλού. Εντάξει. Άμα το κάνω. Πέθανα. Μπορώ να πάρω και το δικό μου τρομάδι να το σκέφτομαι. Είχα δει που είναι μαλάκι. Κάτι είχε εδώ μέσα. Το προσπέρασε στο αντικείμενο. Ρε μαλάκα, εγώ το φορώ βγάλω. Περίμενε. Είχα δει από το μάπο του κάτι μαλάκα. Κάτσε. Εκεί έχει τέρας που πας τώρα. Βλέπω από τον Κώστα. Όχι, πίσω πήγαινε ρε. Πίσω. Δεξιά. Εκεί.
Εδώ. Α. Πρέπει να κλείσει ο τείχος, πρέπει να κλείσει ο τείχος. Ναι, και εγώ αυτό πιστεύω. Χέστο το πτώμα μου, ρε. Θα αφήσω ρε μαλάκα. Πες θα πάρω τηλέφωνο τον Κώστα να έρθει. Μίμος. Τύπος, ο τύπος άρχισε. Ποιος γαμάει το πτώμα σου, Ναι, μαλάκα. γι' αυτό είπα ρε, επειδή άνοιξε το... Οχ. Προλαβαίνω λογικά. Ναι ρε, σίγουρα. Φαντάζει να κλείνει τείχος μπροστά σου τώρα. Πω καλά, θα γαμηθεί. Σκότωσε. Ναι, ναι, ναι. Στο σκυπανάκι. Μαλάκα. Πάμε, πάμε. Δύο σκουλίκια. Μαλάκα, έφυγε στο πλοίο μας, έλεξε την πόρτα. Ωραία μαλάκα. Μαλάκα στα κακιλάκια ο πούστης. Μαλάκα. Πάει, θα κλείσω την πόρτα. Θα μου γαμηθεί. Καλά πήγε. 500 στο Ναι, ρε, experimentation. μια χαρά. μαλάκα. Ποιος στο μαλάκα. Ποιος είμαι ρε πούστη. Αυτός ο ήχος Ο που Ράμπο του Lethal προσπαθούσατε Company. να βρείτε τι έκανε, πρέπει να ήταν το πατζούρι λίγο πιο έξω από την κεντρική είσοδο. Α, εκείνο. Μαλάκα νομίζω έχει έρθει ρομπότ και είχα χεστεί απάνω. Όφεν Νομίζω σε να το παίξα. στο SIP με λέει έχουμε 153 ρε εσύ. Χάθηκαν αντικείμενα. Πώς? 305 μου λέει. Άρα μπάγκερ εμένα, δεν πειράζει. Μάλλον. Πάνω παραπάνω από 300. Γάμο το, Όχι, δεν ναι. πρόλαβα. Όχι, το γάμισε. Για λίγο. Δεν ήξερα ότι πηγαίναμε offense για να πάρω θέση. Ω μαλάκα, Κοίταξε, να επειδή- τρέχεις χωρίς τα upgrades είναι γάμισε τα. Ναι, επειδή συνήθως στείνεσαι κάριο χωρίς να σου το πω. Γι' αυτό νόμιζα δεν θα χρειαστεί και τώρα. Καλά, αλλά. Καλά. Αυτά είναι. Good old classic. Καλό Lethal Combat. Πήρα όπου. Λοιπόν, γίνεται λαμπύρετος γρήγορα. Οπα. Βρήκα το fire exit. Όντως. Ναι, Ω, τέλειος. και το έχω τρία laser. αντικείμενα πάνω. Πέταξε το έξω ρε, στο fire exit πέταξε το. Αυτό θα κάνω. Ζουμ. Έχει μια γεννήτρια, ένα κινητήρα, πάνω τον πάρω. Κάποιο κλειδί μάλλον. Όχι ακόμα τη γεννήτρια, δεν έχουμε τη γεννήτρια. Κινητήρα ρε. Α, κινητρία. Ω! Ποιο να δω. Έχει κι άλλο. Πιθανότατα ρε. Έχει κλειδιά εδώ πέρα. Το πάω στο Δύο fire κλειδιά. exit. Αν θυμάμαι τώρα καλά που είναι. Πρέπει να ήταν από εδώ. Βρήκα το weapon. Πού ήταν ρε το fire exit? Φαίνεται το μεγάλο, έχω άλλα τρία με γεμάτος. Εκτός και είμαι και εσύ με γεμάτος. Περίμενε. Έλα, πάρε ένα Κάτσε να ανεβώ ένα πρώτο Πού fire. είναι το fire exit ρε εσύ? Δεν έχω ιδέα.
Από εδώ ήταν, περίμενε λίγο. Έλα Κώστα, από εδώ είναι. Κώστα, Άρχομαι. εδώ μέσα είναι. Οκ. Θα το βρεις. Κάτσε να το βρω και εγώ τώρα γιατί αν φωνώ όχι από εδώ είναι καλά αυτό. Άμα το κάνω θα το ρωτώ. Κάτσε να το σκεφτώ. Ανοίγει πολύ. Έχω χαθεί και έχω 4 χαμένα items. Το main exit. Κάριο, βρήκα το fire exit. Άμα μ' ακούς. Ένας ψηλά. Πού είσαι ρε, κάτω? Ναι ρε, βγήκα από main exit. Μάλιστα. Γάμο το. Ω, γεια σου. Μαλάκα γεμάτο τώρα ήταν μέσα. Λάθος τροφή πήρα. Πού είναι η πουτάνα τώρα? Κάριο, εσύ. Έχει δει αντικείμενο το περνάω από το GPS, αλλά κάπου έχει αράχνη. Όχι, βρήκα, το βρήκα. είναι το σαλάχι που σε κάνει να γλιστράσει και έχει και μια γλίτσα. Πίσω σου είναι και τα δύο. Πήρα τα items. Πήρα τα items, πήρα τα items. Πού ήσουν? Έλα από εδώ. Πρέπει να πηδήξουμε το τέτοιο ρε, πρέπει να...
Να αποφύγουμε τη Οκ, δίψη. σαύρα. Ακουστική έτσι. Ω, κούκλα! Ω, δεν πάει γάμο. Κοιτάω εγώ την κούκλα. Βρήκε. Ω, καλά. Κοίτα την κούκλα και ερχόμαστε. Κάτσε να την αποφύγουμε εδώ μέσα. Ναι, ναι. Είναι ακριβώς Θέλουμε λίγη ώρα, Κώστα. Και θάνατρε μαλάκα κάπου. Ναι, το ακούω πόση ώρα. Γίνεται λαβύρινθος γρήγορα. Έρεγα όμως κούκλες. Καριόλα, Έχω 4 αντικείμενα πάνω. ακολούθα. Όπα, Και αδιέξοδο. δεν έξω δεν είναι. Από εδώ. Α, να την κούκλα. Ναι, ναι, ναι. Ωραία. Για και... Εγώ μπορώ να βγω και την Κι εγώ. κοιτάω. Κι εγώ. Ωραία, κι εγώ. βγείτε. Βγείτε τώρα εγώ. Ναι. Κάριο, βγήκες. Πρέπει να βγήκες. Και κουράστηκε ο χαρακτήρας μου. Good old classic. Απλά πρέπει να παίζει να πεθάνει. Μαλάκα ζούσανε. Α, όχι. Ο Χρήστος ζούσε ρε μαλάκα. Sorry bro. Μαλάκα, έτσι όπως είδα και την κάμερα σου εκείνη τη στιγμή δεν κουνιώσουμε. Κουνηθώ εγώ εκεί πέρα με τα 2 σκυλιά. Παλάκα. Δεν ήξερα ότι είχε 2 σκύλια. Πάλι από τα 4 βγάλαμε. Μάρτς έβαλα. Ωραία. Κώστα, εσύ στο Fire Exit. Εντάξει. Yes. Πού πήγαινε από εδώ? Α, από εδώ, ναι.
Πω, μπράβο ρε Κώστα. Τον Κώστα τον έφαγε όπλο. Τέλεια. Έχω κάτι μπουκάλια στην κεντρική ακόμα. Θα πάω εγώ από το Fire Exit. Κάποια... Θα πάω από το Fire Exit του Κωστάκη, επειδή από το δικό μου πρέπει να έχει Thumper. Στο Fire Exit του Καταράκτη έχω πάει. Να έβγαλε το... Όχι, άλλο είναι αυτό. Σε άλλο πήγε ο Κωστάκης. Μάλιστα. Άλλο πρέπει να το Fire Exit του Κωστάκη και να είναι εκεί το Thumper. Α, εκεί πέρα είναι. Και εδώ τα έχω ψάξει όλα. Μόνο από εκεί. Χαμό του. Και είναι κλειδωμένη. Και... Μάλιστα. Πω, με κόπια ανάσα. Να πάω από εκεί έχεις φύγες. Δεν είχε και Bracken και Thumper. Φεύγουμε. Δεν πήραμε πολλά. Στην κεντρική έχει μανίτερ μαλάκα. Και δεν έχω όρεξη. 10 αντικείμενα έμειναν, πω πάρα πολλά, δεν γίνεται να τα πάρουμε όμως. Κοντά στα 400 μεγάλα νομίζω. 350-400 πρέπει. Που. Ναι, 250. Μαλάκα. Μπαίνω στο Fire Exit, βλέπω ο Μίχλη, λέω ωραία, ψάχνω προσεκτικά να δω.
Ακούω το όπλο και ήταν αργά πλέον. Πρέπει να είχα φτάσει κοντά σου σε κάποια φάση, γιατί με ενοχλήθηκε η μαλακιά που όταν τρομά. Εν τω μεταξύ, Κάριο, το Bracken Goku όταν κοντεύει να σε σκοτώσει, πλησιάζει όπως γίνεται Super Saiyan. Λες ρε μαλάκα. Ναι, το βλέπω πίσω τον ψηλό και γινόταν Super Saiyan και τον ακολουθούσε. Κάτσε, λάπα είναι 80. Θα δοκιμάσουμε να πουλήσουμε 1000 ρε. Για να πάρουμε το... 900 βασικά, γιατί θα δώσει και τα bonus. Έχουμε δώσει 300 κάτι νομίζω. Αυτό. Τρόπο εδώ. Σου κάνει αυτό. Engine. Πάνω είναι. Α, 500. Λες άμα πουλήσουμε 900 να μας δώσει bonus 100. Φαντάζομαι. Και εγώ έκανα σκάν τώρα, έβγαλε 319 το σκάν. Ένα λέει 263 ship total. Ναι, με ένα κινητήρα με λέει ότι είναι... ότι δεν κοστίζει, γι' αυτό το λέω. Να πουλήσουμε αυτά, να δούμε. Εντάξει, πιστεύω θα μας δώσει ρε εσύ. 973. Θα μας τα δώσει. 1033 έχουμε στο μηχάνημα. Α, ήταν και τα 60. Ήταν και τα 60 πριν, ναι. Κάνει και για ένα σόβελ. Εντάξει, ένα φτιάρι, κανένα φακό. Δεν δίνει bonus στο μαλακισμένο. 150 ρε. Έδωσε 150, ωραία. Αλουμίνιο. Ποιο είναι τώρα το... Πού είναι αυτή η μαλακία τώρα? Α, ήταν duplicator, τι είναι αυτό? Α, όχι. Όποιο κάνει 1000. Να, μίδα στάτησε. Ή 20% πάνω. Τον πήραμε. Ωραία. Όλα είναι καλά, έχω στο το βό. Πάμε Άνταμανς που δεν πήγαμε. Πω, μπράβο ρε Κάριο. Θα τακτοποιήσεις όλα. Πόσες τέτοιες έχουμε ρε? 1, 2 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4. Βρήκα 3 κύθρες πινακίδες μόνο εγώ.
Βρήκα... όχι ρε. Εγώ έχω βρει μία. Μήπως βρήκες και το stop. Εσύ. Ποιος πάει fire. Ναι, 3 μαζί μου. Όποιος πηγαίνει fire θέλετε να πηγαίνει από το κεντρικό καλύτερα τον δρόμο. Για να μην χαλάει η γέφυρα. Να την έχουμε σαν ένα Εντάξει. σαν δρόμο να διακρίνουμε. Πάω εγώ fire. Όπα, από εδώ πάμε. Ναι, λοιπόν δεν θέλω. Καλά εννοούσα να πηγαίνουμε από εδώ πέρα στην αρχή όλοι. Δεν έχει πολλούς θάμνους. Μπορεί να σου πω. Οκ. Κατά είναι εδώ πάνω η θάμνη. Ωραία. Πω. Μαλάκα μπροστά. Μαλάκα νομίζω έχει έρθει ρομπότ και έχει στεί απάνω. Χουπ. Εγώ ήμουν εδώ. Α, Μαλάκα, άκου λίγο. Στην μπροστινή είσοδο είναι γεμάτο θάμνους μέχρι ναι, την το πόρτα. άκουσα, το Λεπτούς. άκουσα. Άμα μπορείς, πες μου που είναι το fire να τα βγάζουμε όλα από Εδώ εκεί. κοντά είναι ρε εσύ. Εδώ πρέπει, αλλά έχει jump. Εντάξει. Και δεν βλέπουμε ρε εσύ, δεν βλέπουμε. Μαλάκα, έχω αυγό από το στάνιο μου. Έχεις? Πάνω να δω με πρώτος. Έχω αυγό, πάνω να δω με πρώτο, αφήσω έξω. Γεια σου. Γεια σου. Μόνο ένα κείμενο βρήκα. Κάτσε έλα να σου δείξω που είναι το fire exit να το αφήσει. Όλη ευθεία έχει ένα jump. Το Οκ. κάνεις και... Απαράλληλα περπατάμε, μαλάκα. Τρόμαξα. Α, εδώ είναι κεντρική. Ναι, σωστό. Δεν έχει εδώ πέρα, όποιος μπήκε τα ψάξε όλα. Μαλάκα, πες μου ότι το μεγάλο κείμενο είναι άσχετο. Μαλάκα, βλέπω φως προς τα χόρτα, να ξέρεις. Πού Πού είστε είσαι ρε? Κώστα? Ανέβα πάνω ρε μαλάκα. Όντε! Α, τα χόρτα. Λοιπόν, ακούστε λίγο, ακούστε. Είδα φως στην άλλη μεριά των χώρων. Θα πάω να τρέξω και ό,τι βρω. Εντάξει. Εντάξει. Άμα πεθάνω, πέθανα. Κώστα, πώς κρατάω το πήγαινο. Ωρε πούστη, δεν το πιστεύω. Παγιδεύτηκα.
λες ρε μαλάκα, τι λες. Και εσείς από εδώ πέσατε? Ή το πουλί μίλησε? Το πουλί μίλησε. Πάρε πούστη. Τι θα κάνω εγώ τώρα? Πάρε γάμο το σπίτι γάμο. Τι θες ρε? Μην πέσεις από εδώ, μην πέσεις από εδώ! Σου έχει μείνει. Άρα δεν ξέρω πού. Αυτά με κλείνουν, οπότε εγώ την κάνω. Τι κάνω τώρα ρε? Πήρα και τεστ και πήρα και όλα τα αντικείμενα. Κολόπουλο. Ωρε μαλάκα, έχει και χόρτα. Ωρε πούστη. Ω καλά έχει πεθάνει. Ω καλά έχει πεθάνει. Ω καλά έχει πεθάνει μαλάκα μου. Μην πέσεις από εκεί, μην πέσεις από εκεί. Μην πέσεις από εκεί. Εκεί, ναι. Μόλις τώρα, μπροστά στα ίδια μου τα μάτια. Δεν ήξερα ότι πηγαίναμε offense για να πάρω θέση. Ένα αυγουλάκι ρε φίλε, δεν μπορώ να πάρω. Εξήγησε, ένα αυγουλάκι. Ένα αυγουλάκι ρε μαλάκα κολόπουλο. Ένα αυγουλάκι. Κοιτάω. Πάμε να το πει μαλάκα αυτή μαλάκα και δεν μπορώ να την κάνω τίποτα. Κάτι να κλέψαν ίσως οι άλλες παπαριές. Ω καλά, δεν θα έκανα. Γάμισε με. Είναι κανείς στο πλοίο. Είμαι εγώ. Ξέρεις, επειδή έχω εισπνεύσει πολλά, θα κάτσω στο ταβάνι, στην οροφή, σε περίπτωση που γίνω φυτό. Μαλάκα, έχω ψάξει πόση ώρα μέσα, δεν μπορώ να βρω τίποτα. Έχεις κάνει teleport μέσα από το ταβάνι. Ναι ρε. Εντάξει, το στέλνω γιατί μαλάκα έχει και σκυλί έξω. Μέσα Σκύλος πέθανε. αυτά. Ναι, πέθανε. Πέθανε από το πουλί, έχει κάτι 3 αντικείμενα εκεί πέρα. Τα άπειρα ρε. Τα αυγά Α, είναι. ναι, 3 είναι. Ναι. Εντάξει, νόμιζα ένα ήταν γι' αυτό. Εντάξει. Σκέφτηκα να το δοκιμάσω γιατί δεν έχουμε βγάλει τίποτα, αλλά λένε ότι αυτή η μαλακία. Ω, Φαντάζομαι πόσο σκατά πήγαμε. Μαλάκα, γιατί μόνο 43. ναι, αφού φέραμε. Εντάξει, δεν φέραμε έναν τόνο. Εγώ είχα πάρει μαζί μου 4 αντικείμενα ρε εσύ. Είσαι ρε μαλάκα. Πω. Γαμηθήκαμε. Όντως.
Μπαν. Η μουσική δεν πρέπει να βγάλεις, δεν είναι αυτό. Να χαρτά μάθημα. Όταν είμαι εδώ Μιχάλης, δεν μπορεί να κάνουμε τίποτα. Όντως. Βάζω offense. Πάλι. Έλα ρε φίλε. Πήδηξα λίγο νωρίς, για λίγο. Ω, καλά. Ο Κάριος πήγε από fire. Όχι, έρχεται μαζί μας. Ρε μαλάκα. Έλα, εδώ θα βρούμε καλό loot. Και θα πεθάνει. Ω! Κάτσε που μέχρι κούκκι δεν το έχουν, κάτσε. Α, πάει ο Καριός. Όντως. Πρόσεχε, εντάξει. Λοιπόν, όταν ερχόμαστε εδώ, από εδώ πρέπει να είμαστε, από αυτό το τοίχο. Για να μας κοιτάει. Περίμενα Ωραία. να αφήσω το ένα το κλειδί. Λοιπόν, έτσι, φύγει από εκεί. Τρέχουμε. Και εδώ κλειδί έχει ρε φίλε. Δεν έχει, εδώ πέρα δεν έχει κάτι, μόνο... Απ' την άλλη που μπήκα έχει λίγο πράγμα. Ναι, από εκεί έχει. Για να δω. Οπορέγε. Ένα αυγό. Ω, μόνο ένα αυγό. Μόνο ένα αυγό. Δεν έχει άλλη είσοδο. Μαλάκα. Δεν μπορούμε να Ποιο πάμε αυτές πουθενά άλλο, τις μόνο αυτό είναι. Τι κολλήλα έγινε τώρα. Έχει και το όπλο, ρε μαλάκα. Α, έχει από πίσω ρε. Οπα. Εντάξει. Α. Ναι. Είχε από εδώ. Τελειώνει. Κι άλλο όπλο έχει. Έλα γάμο το σπίτι. Κι άλλο όπλο. Και στο μεταξύ, 2 αντικείμενα. 3 μαζί με του Κώστα, 3 αντικείμενα. Λοιπόν, σας δίνω μια απόφαση. Άμα θέλετε να κάνω λίγη για να κάνει save αυτό το run, πατήστε να φύγει το πλοίο. Κάτω. Καθόλου κακή ιδέα. Μαλάκα, 2 αντικείμενα, 3 μαζί με το αυγό. Εντάξει, οκ. Βγαίνω και σας κάνω invite πάλι. 3 αντικείμενα. Πάμε πάλι. Τραγικό, μαλάκα. Ό,τι χειρότερο.
Ρε εσύ, είχε μόνο 3 αντικείμενα. Δεν είχε κάτι άλλο. Κάριο, με βλέπεις? Ναι, μισέ το. Σε βλέπω, ναι. Όφετς πάλι, οκ. Θέλω, προλαβαίνουμε να παίξουμε κι άλλο, αλλά να πάω να φάω και λέση θέλω. Γιατί να μην δεν θέλω και να παραγγείλω. Παρήγγειλα, πότε παρήγγειλα? Το κατεβάζω. Κάριο, πότε πήγαμε στο σπίτι σου τελευταία φορά? Τετάρτη ή Πέμπτη. Τετάρτη. Εντάξει. Παρήγγειλα κι άλλη μια φορά. Δεν θέλω πάλι. Το έκανα! Ωραίος. Ωραία. Πολύ καλά. Μαλάκα που είναι δίπλα από το πλοίο, απίστευτο. Από δεξιά. Ουπ! Να δω αν το... Μ' ακούτε παιδες? Ούτε αντικείμενο. Μ' ακούτε ρε? Ναι, Ούτε ένα αντικείμενο. Ούτε ένα αντικείμενο. Τι ήταν, α, η αράχνη. Τον σκότωσε αυτή η μαλακιά στο ταβάνι. Κάτσε. Από πλάγια δεν μας πιάνει, οπότε... Κάτσε να πάω αυτά στην είσοδο. Τι είναι αυτό ρε, θα το κόψω στο κεφάλι. Ναι, από τείχο πήγαινε έτσι. Μπρο, ξέρεις ότι έχω παγιδευτεί εγώ εδώ μέσα τώρα, Για δες αν μπορείς να φτάσεις στη βίδα. Σκύψε και πήγαινε σιγά σιγά. Α, δεν έφτασα. Α, ωραία. Το fire exit ήταν... Κάτσα να αυτή τη βίδα έξω. Πού ήταν ρε φίλε, από εδώ ήταν. Λοιπόν... Τι είναι αυτό? Μπουκάλι, μάλιστα. Εδώ ήταν. Πού ήταν ρε εσύ το fire exit? Να το εδώ. Κώστα, έλα από εδώ. Κώστα. Τι είναι? Έχεις αντικείμενα? Ένα έχω μόνο μικρό. Ωραία, φέρ' το μου. Τρόμαξα να... Να παίξεις το fire. Ναι, εδώ είναι το fire exit.
Άρε κάριο πάνω σε θάψω τώρα. Είσαι και βαρύς γάμο. Δεν μπορώ να τρέξω. Να κατέβω. Δεν θα κατέβω. Βρωμιάρη. Θες ρε. Έχω γίνει πολύ παρανόη τώρα. Όχι ρε μαλάκα, τι κάνει. Ω, και σκουλίκι. Η κούκλα με σκοτώνει εδώ πάνω. Ω, με γάμισε το σπίτι. Ωραία, πούστη. Πήρες απάντηση. Τι να κάνω εκεί μέσα, είχε τα πάντα. Γιατί γίνεται αυτό στο πουτάνα. Κώστα, βγες! Βγες πάλι! Να τον πάρουμε τηλέφωνο, να πούμε εκεί. Σκέτα. Ναι, πάρ' τον. Μην το κάνεις Κώστα. Μην το κάνεις Κώστα. Πού είναι οι επαφές μου. Πού είναι οι επαφές μου. Μη! Πάρ' το τηλέφωνο! Πάρ' το τηλέφωνο! Έλα. Φύγε. Βγες! Ναι! Τι το μαλάκα.
Κώστα, Μαλάκα όταν μου. γίνεται κάτι τέτοιο να Μας βγαίνεις γάμισαν. από μόνος σου. Εντάξει, ψάμε λίγο εκεί που... Δεν ήταν σε πρέπει που δεν πήραμε τίποτα. Πού να πάμε τώρα. Πάλι offense. Θα το βγάλουμε το γαμίδι, πού θα πάει. Κώστα, ξεκίνα. Ω, ανέλκα! Μπράβο. Κάριο, νόμιζα ήσουν ο Κώστας και λέω το μαλάκα έπεσε ενώ ανέβηκε. Σαν να το ξέρα ρε φίλε. Δεν γίνεται, δεν μπορώ. Εμένα μ' αρέσει οι σπηλιές, έχει καλό loot. Αλλά είναι πολύ δύσκολο ρε εσύ. Είναι πολύ δύσκολο όμως. Η δυσκολία είναι μερικά δεν πάνω από τα υπόλοιπα. Ω, Παρατσονίσμους. εγώ έχω βρει 2 κλειδιά. Α, αυτά είναι. Αδέξοδος. Ωπ, ψαράκι. Βρήκα ρομπότ. Βρήκα τις σπηλιές. Κοίταξε, έχω 2 κλειδιά εγώ. Περίμενε, εσύ έχεις αντικείμενο. Τα άφησες στο σανσέρ τα προηγούμενα αντικείμενα. Τα άφησα στο σανσέρ, ναι. Ωραία, πάω να αφήσω κι εγώ τα 2 που βρήκα. Και το ρομπότ. Από το κόρτα. Κάριο. Ω! Ψηλά και εδώ άκουσα. Κάτσε, πού είμαι ρε. Πού βγήκα. Περίμενε, μπορεί να σε βρούμε για να σ' ανοίξουμε εγώ εμείς κλειδιά. Συνέχισε να μιλάς. Έχω κλειδί πάνω μου, έρχομαι. Ωμπο. Κάριο, ακολούθαμε λίγο, έχει πάρα πολύ καλό loot σε ένα σημείο. Έχει 2 μεγάλα. Κούκλα γάμο το σπίτι. Κοίτα την, πάω να τα φέρω. Ναι, σώπη. Γάμο το γάμο τα κολόχαρτα γάμο. Πού πήγα τώρα. Χάθηκα, περίμενε.
Έλα, δώσ' το μπλες. Κάπου πρέπει μαλάκα να μπορείς να κλειδώσεις πόρτες με παιδιά. Μπορούμε να κλείσουμε την πόρτα, ρε. Μαλάκα πάμε. Κάριο, έλα με όπισθεν για να κλείσω την πόρτα. Αυτό θέλω να κάνω, αλλά δεν ξέρω που πάω ακριβώς. Πού βγήκα να μου. Ξαναμπες μέσα, την Ω, κοιτάζω μαλάκα. εγώ. Την κοιτάζω εγώ, έλα. Α. Εντάξει. Χάμω το σπίτι. Είναι κλειστές όλες τις πόρτες, είναι κλειστές. Από κάπου αλλού θα βγει, την ακούω να τρέχει. Όχι, έχει κλειστάρει την πόρτα, θα βγει από την πόρτα, θα την ανοίξει σε λίγο. Πάμε, φεύγουμε. Όχι, πρέπει να πάμε και τα. Δεν έχει κάτι άλλο, ρε μαλάκα. Πού να πάμε? Θες να πάμε να δοκιμάσουμε? Όχι, έξω από το ρηχείο, Α, έξω. Εκεί πέρα που ήμασταν τώρα, μπορεί να αφήσουμε τίποτα. Ναι ρε, κλειδιάνε μόνο. Πιάστα, πιάστα. Βγήκε η κούκλα έξω. Να. Της την έκλεισα την πόρτα πάλι στα μούτρα. Γιατί Ναι, την ναι. ξαναέκλεισα. Κοίτα, μπορεί να μην έχουμε ψάξει καλά αυτό το δωμάτιο εδώ πέρα, ξέρω. Πάμε ρε να φύγουμε. Έχουμε βρει πολύ πράγμα. Όχι. Να, μαλάκα. Εντάξει, δεν μπορούσε να μπει ούτως ή άλλως έτσι. Μαλάκες, είδα στις κάμερες να δω μέσα στα καλά και μου έγραφε no signal. Α, επειδή ήμασταν στις σπηλιές. Λοιπόν, Κώστα, πάρε κάνει αντικείμενο. Ναι, επίσης έχεις σκύλο, ξέρετε. Έχει και εδώ έξω άλλο ένα μικρό. Τη μασέλα, μπορείς να την πάρεις? Δεν χωράει, όχι. Yes. Ω. Γιατί κι εμείς γεμάτοι είμαστε. Εντάξει, σκύλο καλό που όλο ψήφι. του βρήκαμε. Μην έχει τέρατα τώρα. Θα πάω κι εγώ από εκεί που πάει Νομίζω κάποιος. νομίζω έχει τέρατα, να ξέρετε. Έχει σκυλί μακριά μας. Ναι. Κάτσε κάτω, ρε μαλάκα. Εντάξει. 12 αντικείμενα φέραμε. Άμα είχες κάνει κλειδί εσύ μαλάκα μαζί σου, θα την είχαμε κάνει μαλάκα από το κεφάλι. Εν τω μεταξύ, μόλις πήγα από το Fire Exit,
Εντάξει. Φύγε, φύγε. Ω μαλάκα, αυτό είναι μεγάλο. Δώσ' το καπετάνιο. Πάμε. Ναι, ναι. Εντάξει, μαζέψαμε. 13 πόντους. Ω, 760. Τι λατρομάδες. Χριστέ, λέει. Eclipsed Offense. Μπορούμε να πάμε Adamants, Experimentation και Vow. Πάμε Adamants. Πάμε Adamants. Εντάξει. Το στέλνω. Ναι, ναι. Είδα. Ο κούρβα. Μαλάκα, αλλά αφού πάλι μπροστά από το τέτοια είναι. Πάλι μπροστά από το main exit. Ρε, που μου είναι δυνατόν. Δεν δες πράγμα εδώ. Μάλιστα. Α, από εδώ το fire exit, οκ.
Πού είναι η ECS, νάτε. Από εδώ είναι. Άρα, εδώ. Ω, Ωραία. α, είναι το tab. Ωραία, Βάζεις άσο εσύ. κάτω. Όχι, Είναι το tab. την Αλεπού την Αλεπού την... Κόλλησες. Fire exit. Την Αλεπού, όπως εδώ. Μαλάκα πάνω μου έσκασε. Κάριο! Σε φωνάζουν. Έφυγε. Ανάτος. Ρε εσύ, Θα σου είναι πω δύο κάτω, μεγάλα ωραία. αντικείμενα. Κώστα, πήγαινε από την άλλη μεριά στο fire exit. Ναι, ναι. Κάριο, Είναι δύο μεγάλα αντικείμενα, γιατί μου το λες. το ότι δεν χρειάζεται να... Μέσα είναι γεμάτο χόρτα τώρα. Ό,τι γουστάρει. Ο κόσμος γιατί είναι έρθει τότε. Γιατί νόμιζα εσύ δεν θα μ' άκουγες και θα μπαίνεις μέσα. Ω. Άρα ο Κώστας τι θα κάνει, θα μπει μέσα μόνος του. Από εδώ θα έρθει, ρώτησα, θα το συναντήσουμε. Κώστα, Παίζω με δεν... τον τράβηξε. Άκυρο. Α, Πήραμε 7 items εγώ και Κώστας. Εγώ πήρα μια τετράδα, γύρισα με ένα κλειδί και 2 εδώ. 3 και 2, 5. Εντάξει, θα βγουν και γίγαντες, μαλάκα, πάει η ώρα. έχει γιγαντά. Όχι, αλλά κατά τις 7 γίνονται οι μαλακίες. Είναι η ώρα του, Ναι, ναι. Τα γίνεται. 7 ξυπνάει να πάει λες και να φάει ανθρώπους. Μάλιστα. 7 και 5, 12. Από Fire Exit δεν μπορούμε να ξαναπούμε, είναι 16 αντικείμενα λέει έχει. Είναι πάρα... Και η κεντρική ρε μαλάκα είναι η Αλεπού, δεν μπορούμε. Ναι. Και είναι σίγουρα κάπου εκεί πίσω από την κεντρική, γιατί από κάτω που έγινε λίγο τα φυτά δεν έχει κάτι. Πάνω στην Αυτό δεν κεντρική, κάνει την κάτι. άκουσα. Το κάνει, αλλά όχι στην Αλεπού. Κάνει στους θάμνους. Πρέπει να το κάνεις πριν σπονάρει αυτό. Α, ναι. Μάλιστα. Την κάνουμε 12 αντικείμενα. Τι θα κάνουμε. Ναι, δεν είναι κακό, εντάξει. Εντάξει, Κάθε φορά που 1900. θα πηγαίνουμε Andamans θα έχουμε το Adax μαζί μας μαλάκα. Γιατί είναι σχεδόν σίγουρο. Θα Ναι, μέχρι σπονάρει ένα στιγμής τάκιο. όντως δεν... Μέχρι στιγμής Ήταν μόνο όλοι που βλέπαμε. τι φυτά θα έχει. Γιατί με λέει δική του στο employee. Εντάξει τώρα, просто... Σήμα φιλικά. Ναι, να ανοίξω OnlyFans θα μένει για να κάνουμε το quota. Ωραία, στο παγωγή. Τώρα δεν τα πουλάμε όλα, πουλάμε μόνο όσα ζητάει. Ναι. Ναι. Gordion. Πάμε στο 71 Gordion. Λοιπόν, το 97. Έχω πάρει 4 αντικείμενα, μην πάρετε πάρα πολλά. Να πάρω μόνο αυτό κολόχαρτο. Κι άμα κάτσει που σου κάνει. Όχι ρε, 97 κάνει αυτό. Πολύ είναι. Άντε ρε. Ευρείες. Μην ξεχνάτε ότι έχουμε συν 20%, Οκ.
Το ρολόι πρέπει να φτάνει λογικά. Έχουμε 130 πάνω κάτω, ας πούμε, και θέλουμε 200. 130. Καλά είναι. Ναι. Βγες έξω. Ωραία, οκ. Για να δούμε. Θα δώσει πόσο είναι το 6%, το 20% από το 60. Α, θέλει ακόμα λίγο. 188. Θέλει. Για αυτή είναι η μαλακία τώρα. Όχι, τώρα ήδη μας τα έχει πιο ακριβά τα αντικείμενα. Δεν είναι όταν τα πουλάμε. Πούλα καμιά... Τι φάει η λέσχη. Δεν ξέρω, δεν θυμάμαι. Πάρω αυτό, θα ανεβεί λίγο παραπάνω, αλλά εντάξει. Δεν θυμάμαι. Πάρει κιλά ένα φτιάρι. Α, εντάξει, το πήρε. Όχι! Όχι! Μαλάκα. Είναι αυτά και δεν ξέρω αν θέλω να φάω λες και αν θέλω να φάω σπίτι. Εγώ θα πάω να φάω λέσχη. Και να το κλείσουμε εδώ κιόλας. Ναι, θα το κλείσω εδώ σίγουρα. Ωραία, απογειωνόμαστε. Κωστάκι, τι θα κάνεις εσύ? Θα φάω τυρόπιτα. Τι άλλο θα έτρωγε ο Κώστας? Πούστη μου κάνει. Κάτσε να ψάξω λίγο για το μενού. Φαντάσου πόσα λεφτά στη ζωή μου έπρεπε να είχα δώσει άμα δεν υπήρχαν τα τυριά. Για να έχω τυρόπιτα. Έμεσα το μενού. Να γυμνώσεις. 300 ποσά αυτά. Μάλιστα. Μενού απελίγου, ρε μαλάκα, δεν έχουν βγάλει ακόμα μενού Μαΐο. Ναι, δεν έχουν βγάλει. Ακραίο. 20 του μηνός είναι. Ναι, το ξέρω. Και εμείς δεν είναι 20 του μηνούς είναι, αλλά δεν έχουμε διαβάσει. Δεν έχει σημασία. Κοίτα μαλάκα, συνήθως τρίτες και πέμπτες βράδυ έχει για το οποίο φάει. Άρα Ναι, ισχύει αυτό. πάμε στους πατάτες. Εγώ εδώ πάω να φάω. Εντάξει. Άιντε, τα λέμε. Άντε, τα λέμε ρε.